Καλώς ήρθατε και σήμερα πάμε να φτιάξουμε λαγάνα όπως σας υποσχέθηκα. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε όλα τα tips το πώς θα φτιάξετε μια εύκολη και πεντανόστιμη λαγάνα στο σπίτι σας. Κλασικά φίλοι μου θα χρειαστούμε ένα μπολ, 550 γραμμάρια χλιαρό νερό ή 2 κούπες και 1/4 ακόμα. Για να τρελάνουμε τη μαγιά θα χρειαστούμε μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, 50 γραμμάρια νοπή μαγιά ή 18 γραμμάρια ξηρή. Θα πάρω το ένα το κυβάκι και θα το σπάσω πάρα πολύ καλά. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε 50 γραμμάρια ταχίνι σε όποιον αρέσει. Και με ένα σύρμα θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Θα χρειαστώ 900 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 6 κούπες. Θα ρίξω το μισό μου να κάνω 1 κιλό. Σε αυτό το σημείο δώστε λίγο προσοχή, έτσι, να σπάσουν οι σβόλοι. Παίζει σημαντικό ρόλο για τη μαγιά. Ο χυλός είναι έτοιμος, αυτή τη σύσταση θέλουμε να έχει. Θα σκεπάσω το μπολ με μια μεμβράνη και θα βάλω το χυλό να φουσκώσει μέσα στο φούρνο. Το φούρνο μας θα τον έχουμε κάνει στόφα, δηλαδή τι είναι στόφα, θα τον ανοίξουμε για 1 λεπτό στους 100 βαθμούς στις αντιστάσεις και θα τον κλείσουμε εντελώς. Έτσι θα έχουμε την ιδανική θερμοκρασία για να φουσκώσει ο χυλός. Ο χυλός έχει γίνει τούμπανο. Κοιτάξτε εδώ. Ρίχνω και το υπόλοιπο αλεύρι σιγά σιγά. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι και 40 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 4 κουταλιές σούπας. Και ζυμώνουμε με τα χέρια μέχρι να έχουμε μια μαλακιά εύπλαστη ζύμη. Θα το σκεπάσω με μεμβράνη και θα αφήσω τη ζύμη στο φούρνο να γίνει διπλάσια. Πάμε να ετοιμάσουμε το ζαχαρόνερο. Σε 50 γραμμάρια νερό θα ρίξω μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Κοιτάξτε πως έχει γίνει η ζύμη, έχει γίνει τούμπανο. Φούσκα. Θα ξεφουσκώσω τη ζύμη και θα τη βάλω πάνω στον πάγκο. Θα βάλω λίγο αλευράκι και θα δουλέψω τη ζύμη πάνω στον πάγκο. Θα χωρίσω τη ζύμη στη μέση και θα αφήσω τις ζύμες να ξεκουραστούν με μια μεμβράνη περίπου 10 με 15 λεπτά. Τα ζυμάρια μας έχουν φουσκώσει, έχω ετοιμάσει το ταψάκι, έχω βάλει λάδι κάτω στον πάτο και έχω βάλει μια λαδόκολλα. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να πάρω το ένα το ζυμάρι, τη μια μπάλα και να την ανοίξω στο σχήμα της λαγάνας. Έτσι πατάμε με τα δάχτυλα να δώσουμε το σχήμα. Θέλουμε περίπου 1 εκατοστό να είναι το πάχος. Έτσι πατάμε και με τα δάχτυλά μας. Την τραβάμε και λίγο. Θα λείψω πάρα πολύ καλά με το ζαχαρόνερο σε όλη την επιφάνεια της ζύμης. Και θα την αφήσω στην άκρη να ετοιμάσω και το άλλο ταψί. Ξαναπατάμε μια τελευταία με τα δάχτυλα και βάζουμε μπόλικο σουσάμι. Και όταν λέμε μπόλικο το εννοούμε, έτσι, δεν το λυπόμαστε καθόλου. Πάμε να βάλουμε και στην άλλη τη ζύμη. Και πριν τις βάλουμε στο φούρνο τις ξαναπατάμε ακόμα μια φορά με τα δάχτυλα. Και είμαστε έτοιμοι για να τις βάλουμε για ψήσιμο. Θα ψήσουμε στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 30 με 40 λεπτά και τι θα κάνουμε, τη μία θα τη βάλω κάτω και την άλλη θα τη βάλω στη μέση. Περίπου στο μισό χρόνο θα τις αντιστρέψω. Την κάτω θα τη βάλω πάνω και την πάνω θα τη βάλω κάτω. Βασικά τι θέλουμε, να τις δώσουμε ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Πάμε να τις ψήσουμε. Βάλαμε την πρώτη. Όπως είναι ζεστή θα τη βάλω πάνω στη σχάρα για να μην υγροποιηθεί και θα την αφήσουμε να κρυώσει. Και πάμε να δούμε τι κάναμε. Είναι τραγανή. Από εδώ είναι από την κάτω πλευρά. Για να δούμε. Ακούστε. Για να κόψουμε και ένα μικρό κομματάκι να δούμε. Κοιτάξτε εδώ.
Αυτή ήταν η φίλη μου συνταγή για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μου ζητήσατε πολύ στο προηγούμενο βίντεο στην ταραμοσαλάτα να σας φτιάξω λαγάνα. Οπότε περιμένω τις εντυπώσεις σας κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.